Η οντολογία, λοιπόν, η επιστήμη της οντολογίας, η οποία είναι μία από τις πιο γελίες επιστήμες που υπάρχουν, η γελία, το επαναλαμβάνω για όσους το ακούνε αυτό και ξέρουν από αυτά, η μεταφυσική, αυτά είναι γελιότητες. Η μόνη πραγματικότητα που υπάρχει είναι επιστημονική πραγματικότητα. Οι άλλες πραγματικότητες είναι θεωρητικές, υποθετικές. Δεν συζητάμε. Ο καθένας σπίτι του μπορεί να σκεφτεί ό,τι θέλει. Το να δημιουργεί επιστήμη γύρω από κάτι υποθετικό δηλώνει την ηλιθιότητα και μόνον, τη γραφικότητα. Η επιστήμη της μεταφυσικής, δηλαδή η επιστήμη του δεν γνωρίζω, λες έχει γίνει τον δεν γνωρίζω επιστήμη με κανόνες, με πας στη θρησκεία τώρα, με έναν ούτε τρόπο. σε πάω στη θρησκεία, σε πάω... Γιατί είσαι τόσο ισοπεδωτική? Δεν αντιλαμβάνεσαι ακριβώς αυτό που λέω. Λέω ότι τα πράγματα είναι απόλυτα. Όταν λέω κάποιος είναι Καραγκιόζης, σημαίνει πως είναι Καραγκιόζης ή δεν είναι Καραγκιόζης. Αν είναι Καραγκιόζης, εγώ τον βλέπω σαν Καραγκιόζη. Εγώ όταν ανοίξω να δω τη Βουλή, βλέπω ανθρώπους οι οποίοι ως επιτοπλίστων βρίζουν ο ένας τον άλλον. Τώρα, αν ο ένας λες, αυτός δεν είναι Καραγκιόζης, λέει σωστά πράγματα. Αν λέει σωστά πράγματα, τότε θα πρέπει να είναι εκεί μέσα. Ή αν είναι εκεί μέσα, θα πρέπει να κάνει άλλα πράγματα. Αν είσαι εκεί μέσα και πες, δηλαδή αν είσαι σε ένα σκατότοπο και είσαι ζιβανσί, μια σταγόνα ζιβανσί, τότε πρέπει να φροντίσεις ότι αυτή η σταγόνα να τη μυρίσουμε όλοι. Μέσα στο σκατότοπο μυρίζει σκατήλα. Συνεπώς, όταν το μέγιστο του ποσοστού των βουλευτών είναι αποδεδειγμένα μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια άνθρωποι οι οποίοι τσαλαπατάνε σε ακαθαρσίες και παίζουν με τις ακαθαρσίες και αναγεννώνται μέσα από τις ακαθαρσίες, είναι λιγάκι αστείο τώρα να υποκρινόμαστε ότι οι βουλευτές. Τι σημαίνει βουλευτές? Κύριε, αν λες για μένα δεν υποκρίνομαι, όπως έχεις εσύ την άποψή σου. Ένας κακομοίρης επαγγελματίας είναι, εντάξει, ο οποίος είναι... Τι? Αν μου λες ότι υποκρίνομαι, δεν υποκρίνομαι καθόλου. Εγώ δεν είπα ότι υποκρίνεσαι. Όχι, όχι. Θέλω να σου πω, μου λες για τους βουλευτές. Θέλω να σου πω για κάτι άλλο. Μιλάς για τους βουλευτές σαν να είναι κάτι σεπτών. Όχι, όχι. Μιλάω για τους θεσμούς και μιλάω πολύ συγκεκριμένα. Και θέλω να σου θυμίσω, γιατί είσαι άνθρωπος που τα παρακολουθείς και σίγουρα τα έχεις υπόψη σου και τα έχεις στο μυαλό σου. Για ποια? Ότι αυτή η χώρα πλήρωσε μεγάλο τίμημα από ένα ισοπεδωτικό κύμα που έλεγε να καεί η Βουλή, πιστεύοντας ότι εκεί μέσα είναι μόνο άνθρωποι που δεν έχουν τίποτα χρήσιμο ή τίποτα αγαθό. Εγώ είπα να καεί η Βουλή. Όχι, σου λέω ότι η ισοπεδωτική προσέγγιση της Βουλής. Μα εγώ δεν λέω τέτοια πράγματα. Η ισοπεδωτική προσέγγιση της Βουλής. Εγώ δεν λέω τέτοια πράγματα, αυτά τα λες εσύ. Έρχεται από ένα κομμάτι. Παραλαμβάνω ότι εγώ δεν είπα ούτε να καεί η Βουλή. Στην Ελλάδα. Σου λέω. Δεν είπα ότι είπες να καεί η Βουλή. Είπα ότι παρομοίωσε στη Βουλή με έναν τόπο που βρωμάει, με ένα βόθρο. Αυτό δεν είπες τώρα? Αυτό δεν σημαίνει ότι είπα να καεί ο βόθρος. Είπα είναι ένας βόθρος. Εντάξει, σύμφωνοι. Αλλά τους βόθρους τους καθαρίζουμε, δεν τους καίμε. Δεν σκέφτεσαι ότι έχουμε πληρώσει βαρύ τίμημα σε αυτή τη χώρα από αυτό το ισοπεδωτικό πράγμα για τους θεσμούς? Δεν καταλαβαίνω. Ακόμη και αυτό. Η δικαιοσύνη, η Βουλή, η κυβέρνηση μπορεί να λειτουργεί άσχημα, μπορεί να υπάρχουν προβλήματα, μπορεί να υπάρχουν ευθύνες, ποινικές ευθύνες. Μπορεί να μην είναι τα πράγματα όπως θα τα θέλαμε και όπως θα έπρεπε να είναι. Για να είμαστε όλοι ίσοι απέναντι στη δικαιοσύνη. Αυτό όμως σημαίνει ότι ισοπεδώνουμε τα πάντα και λέμε ότι η Βουλή είναι ένας βόθρος? Τι είναι η Βουλή για σένα, για πες μου? Βόθρος δεν είναι πάντως. Τι είναι? Είναι το νομοθετικό σώμα της χώρας. Άρα το αντιπροσωπευτικό του σώμα της χώρας. Το σώμα άρα που είσαι αναδεικνύουμε. Των όσων συμβαίνουν στη Βουλή. Δεν έχει σημασία τι είμαι εγώ. Μα δεν καταλαβαίνεις. Έχει μεγάλη σημασία όταν μιλάω με έναν άνθρωπο. Όταν μιλάω με έναν άνθρωπο ήρεμα και μου λέει ότι είσαι ισοπεδωτικός, σημαίνει ότι δεν συμφωνεί με αυτό που λέω. Είσαι ισοπεδωτικός. Όταν λες ότι στη Βουλή μέσα. Κοίταξε να δεις. Το πρόβλημα με τους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν καθαρή άποψη, ξέρεις τι είναι? Ότι πιάνονται από μία λέξη. Έχω πολύ καθαρή άποψη. Δεν ξέρω ποιον αφορά. Από μία λέξη που είπα, παρομοιάζοντας τη Βουλή σαν ένα βόθρο, που αν ρωτήσω 12 εκατομμύρια Έλληνες θα μου πούνε και τα 12 εκατομμύρια των Ελλήνων ναι, πρόκειται για ένα βόθρο, θα είσαι ίσως ο μόνος Έλληνας, τον οποίο δεν είναι όχι. Ωραία. Και τότε λοιπόν, ίσως πρέπει να κυβερνήσεις εσύ. Τότε γιατί ίσως πρέπει να κυβερνήσεις και να αλλάξεις επάγγελμα. Λες να γίνω πρωθυπουργός? Όχι. Αφού εμείς οι 12 νομίζουμε ότι πρόκειται για ένα βόθρο. Ειδικά δεν τώρα. Νίκο, εγώ αυτό. Να σου πω κάτι, μην μου κάνεις, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πώς θα μιλάω και θα λέω. Το τι λέω, με έφερες εδώ να πω αυτό που θέλω. Βέβαια να πεις αυτό που θες. Αλλά και εγώ οφείλω όταν αισθάνομαι ότι κάτι πρέπει να πω, να το λέω. Έτσι δεν είναι? Εγώ δεν σε ρώτησα εσένα. Μα δεν σου απάντησα σε κάτι. Μην μου λες όμως τι θα λέω.
λέω και άμα νομίζω ότι είναι ένας βόθρος. Να λες απολύτως ό,τι θέλεις. Εγώ επιτρέπεται να λέω στη δημοκρατία όπως την αντιλαμβάνεσαι χωράει και η δική μου γνώμη. Πρέπει να μου εξηγήσεις σε ποιο ποσοστό είναι βόθρος και σε ποιο δεν είναι. Δεν έχω εγώ να πω σε κανένα ποσοστό τη Βουλή βόθρο. Προσωπικά αισθάνομαι ότι τους σεβασμούς, τους θεσμούς, τους περιβάλλουμε με έναν σεβασμό. Το αν δεν στέλνουμε τους κατάλληλους ανθρώπους σε ένα θεσμό είναι θέμα συζήτησης, να την κάνουμε τη συζήτηση. Αλλά ότι ο θεσμός φταίει. Δυστυχώς, όταν ξεκίνησα να έρθω στην τηλεόραση, πίστεψα ότι θα μιλήσω με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν θα είναι ίδιος όπως όλοι οι άλλοι. Δυστυχώς, λες τα ίδια που λένε όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι κυτρινίζουν την κουβέντα, πιανόμενοι από μία λέξη που είπα ότι η Βουλή είναι ένας βόθρος ο οποίος βρωμάει και τον αισθάνονται 12 εκατομμύρια Έλληνες. Πιάνεσαι από αυτό και όλα αυτά που λέω μέχρι στιγμής τα περνάς ντούκου. Όχι, δεν πιάστηκα από αυτό. Είπες πριν για γιατί κάθε φορά μιλάμε για το βόθρο. Είπες πριν για 300 καραγκιόζηδες και σου λέω σε πειράζει, δεν είναι λίγο θες να τους κάνουμε 298. Μου λες ότι είναι απόλυτο. Θες να τους κάνουμε 270. Όχι, δεν θέλω τίποτα. Θέλω εσύ να λες ό,τι πιστεύεις και να μου επιτρέπεις και εγώ να λέω όταν αισθάνομαι ότι θέλω να πω κάτι αυτό που θέλω. Σου λέω από όσα λέμε. Το τι λέω εγώ, ας να το κρίνει ο κόσμος. Να το κρίνει ο κόσμος, αλλά μαζί μιλάμε, δεν είναι εδώ ο κόσμος. Ναι, αλλά εγώ αυτή τη στιγμή είμαι εδώ πέρα για να μιλήσω σε εσένα, για να μιλήσω στον κόσμο. Εντάξει, αλλά εγώ. Εσένα σε χρησιμοποιώ σαν μέσο. Εγώ μπορώ να σου μιλήσω. Όχι. Δεν μπορείς να λες. Ωραία. Δεν μπορείς να λες για ποιο λόγο είμαι απόλυτος. Εγώ εδώ δεν μπορώ να σου μιλήσω. Είμαι εδώ, αλλά μου απαγορεύεις να σου μιλήσω. Ξέρεις, με ειδοποίησαν πριν έρθω ότι οι άνθρωποι τους οποίους πας να μπλέξεις. Είναι δυστυχώς οι άνθρωποι που κάνουν όλη τη ζημιά σε αυτή τη χώρα. Για μένα το λες. Πιθανόν να είσαι εξ αυτών. Εντάξει, τότε να μην σε βάλω σε αυτή τη διαδικασία. Ναι, δυστυχώς όμως θα πρέπει να απολογηθείς στους ανθρώπους που βλέπουν, έτσι. Που αύριο θα φροντίσεις να πεις ότι ο άνθρωπος αυτός και τα λοιπά. Τίποτα δεν θα πω. Εγώ έχω μεγάλη χαρά που είσαι εδώ απόψε και στο είπα από την αρχή. Και κατορθώνεις αυτή τη στιγμή να χάνουμε μισή ώρα για να μιλάμε για το αν είπα ότι η Βουλή είναι εξ ολοκλήρου ένας βόθρος, ενώ εσύ λες ποσοστιαία δεν είναι. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Ως θειασότη της δημοκρατίας, επιτρέπεται κάποιος άνθρωπος που κάθεται απέναντί σου να έχει γνώμη? Επιτρέπεται? Δεν απαντώ σε αυτή την ερώτηση, διότι αυτή τη στιγμή η συζήτηση μαζί σου είναι λίγο απογοητευτική για μένα. Θες να τη συνεχίσουμε ή θες να την κλείσουμε εδώ? Μπορούμε να πάρουμε και ένα διάλειμμα και να το σκεφτείς. Τι λες? Ναι. Τι λες? Τι διάλειμμα, τι θα ρίξετε για διάλειμμα? Για να δούμε. Έλα, πάμε να δούμε.